Λοιπόν, ναι, θα κάνετε ό,τι σας λέω. Εγώ και η Μαζολέτα. Ναι, όμως βγαίνετε τόσο πολύ κικέλιο και εμείς είμαστε χαμένες. Ναι, έχεις κάποιο πρόβλημα, θα σε βγάλω από την ομάδα. Ναι, Χλώ, δεν μπορείς να το κάνεις. Ο Ζάλ αποφασίζει. Ναι, εγώ αποφασίζω. Εσύ που έκανες αντιφτάλες, πέτυχε. Ναι, χαχα. Και τόσο στην ομάδα μας. Κάση, φίλες μου. Κάλολ, Λίλιαν, Χλώ και Βάιολετ. Ελάτε, θα σας στήσω στο Ζάλ. Αυτό είναι ο Ζάλ που μας έλεγες. Άπα, ποιος είσαι εσείς? Να, δεν είναι η καλύτερη μου φίλη. Να την γνωρίσεις. Γεια σου, Ζάλ. Ποιος είσαι, Κάλολ? Ναι, Κάλολ είναι. Ναι, πού με ξέρεις? Σε ξέρω κάπου. Και αυτή είναι η Λίλιαν, και αυτή η Χλόη, και αυτή η Βάιλο. Πώς είναι είπες? Βάιλολετ. Η Βιόλετ. Είμαστε όλοι, τώρα είμαστε πώς είμαστε? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Τόσοι είμαστε. Έχω 2 βοηθούς, 2 δοπέλα. Εσύ είσαι φίλη μου, εσύ. Καλύτερη μου φίλη θα γίνεις. Δικιά μου είναι. Ναι. Είμαστε φίλοι εμείς τώρα. Και εσύ είσαι η κοπέλα μου. Η κοπέλα θα κάνουμε κάτι για να σας δώσουμε την κλειό.